Είμαι ο Μάικ και αυτοί είναι 10 τρόποι για να μην αυτοκτονήσεις. 10 λόγοι για να μην αυτοκτονήσεις. Πίτα γύρος. Πίτα γύρος. Δεν θα μπορέσεις να ξαναφάσεις πίτα γύρο. Πίπα γύρος. Δεν θα μπορέσεις να ξανακάνεις crazy sex. Δεν θα μπορέσεις να ξαναπάς να γίνεις κόλος με τους φίλους σου και τους φίλους που θα βρεις και θα χρειάζεται να... τι πήγα να πω? Ναι, δεν θα μπορέσεις να γίνεις κόλος με τους φίλους και να γελάτε. Δεν θα μπορέσεις να ξαναβγάλεις 10 χιλιάρικα και 20 και 30 και 40 και 50 και 100 και 200 και 300 χιλιάρικα σε ένα μήνα και να πεις μαλάκα, wow, τα κατάφερα. Το έκανα ξανά. I made it. Είμαι financially responsible και είμαι financially free. I made it. Nobody gave this shit to me. Δεν θα μπορέσεις ποτέ να το πεις αυτό. Ξανά. Ή δεν θα μπορέσεις ποτέ να το πεις για πρώτη φορά. Δεν θα μπορέσεις ποτέ ξανά να φας απόλυτο ρεζιλίκι για κάτι το οποίο προσπάθησες και έκανες και σε κοροϊδεύουν. Ξέρεις αυτό το ταπεινωτικό συναίσθημα που προσπαθείς για το καλύτερο και επειδή δεν έχεις τόσο υποστηρικτικό κύκλο γύρω σου, σε κοροϊδεύουν και μαθαίνεις πώς είναι πραγματικά να λες γαμώ την πουτάνα μου. I'm trying for the best here. Και αυτό το ταπεινωτικό συναίσθημα είναι και πάλι ένα ιδιαίτερο συναίσθημα, ένα γλυκό πικρό συναίσθημα. Δεν θα μπορέσεις να το κάνεις ποτέ αυτό ξανά. Δεν θα μπορέσεις να το νιώσεις. Δεν θα μπορέσεις να νιώσεις heartbreak ξανά. Ξέρεις πόσο ωραίο είναι το heartbreak? Να νιώθεις ότι γαμώ την πουτάνα μου. Δηλαδή, ναι, γαμάει το σεξ. Γαμάει να βρίσκεις άτομα και να συνδέσετε και να κάνετε σεξ, έτσι. Και γαμάει επίσης το να χάνεις άτομα. Γαμάει. Το θυμάσαι. Είναι κάτι memorable. Η ζωή, ξέρεις τι είναι? Η ζωή δεν είναι μόνο ups. Δεν είναι μόνο ups. Και δεν είναι και μόνο downs. Δηλαδή, αν είσαι down για πάντα και δεν είναι υγείας οι λόγοι, κάποια στιγμή θα ανεβείς. Εκτός αν, και εκεί περνάμε στο άλλο πρόβλημα, αν το μυαλό σου είναι η παγίδα. Πρέπει να βγεις από το μυαλό σου. Πρέπει το μυαλό σου να το αφαιρέσεις από παγίδα. Το μυαλό σου είναι κακός αφέντης. Τέλος, προχωρά, θα μιλήσω μετά γι' αυτό. Ειρήνη μέσω ταπείνωσης. Ξέρεις, δεν θα ξανανιώσεις ποτέ αυτό το υπερβολικό ταπεινωτικό συναίσθημα ότι προσπάθησα το καλύτερο και έπεσα στη μάχη. Και θα αναγεννηθώ ξανά σαν φοίνικας. Και θα το λέω μετά από 5 χρόνια και θα λέω δεν μπορώ να το πιστέψω ότι βγήκα από αυτή την τρύπα. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Θα το λέω στα παιδιά μου. Δεν θα μπορέσεις να το πεις αυτό αν αυτοκτονήσεις. Δεν θα μπορέσεις να ξανανιώσεις πώς είναι να καταστρέφεται το κάστρο, έτσι, χάος, μέσα από misdirection και redirection. Να νιώσεις ότι πραγματικά ό,τι έκανες τόσο καιρό πήγε στράφη και πρέπει να κάνεις μια νέα αρχή. Και είναι ταπεινωτικό και πρέπει να το κάνεις, δεν έχεις καμιά άλλη επιλογή. Δεν θα το νιώσεις ποτέ αυτό. Θα ανακάμψεις, δεν θα νιώσεις ποτέ ανάκαμψη άμα αυτοκτονήσεις. Ξέρεις πόσο η ανάκαμψη είναι καλύτερη από το να γαμάς και να δέρνεις. Το να είσαι πάντα υγιής, που μακάρι εύχομαι να είσαι πάντα υγιής και να βγάζεις πολλά λεφτά και να είσαι συνέχεια στο up and up, και αυτό κάποια στιγμή θα σε ρίξει. Statistically wise. Κάποια στιγμή θα πέσει σε ένα midlife crisis. Ή μπορεί να είσαι κάποιος ο οποίος από πάντα ήταν φτωχός. Εγώ ποτέ δεν είχα πολλά λεφτά. Αλλά I have lived. Και that's nice. It's nice. It's good. Παρόλο που for the most part of my life καθόμουν μέσα, I fucking lived, bro. I'm telling you, it's worth it. It is worth it. Και δεν έχει σημασία να αρχίζεις τώρα. Δεν έχει σημασία να θα αρχίσεις σε 5 χρόνια. Καλύτερα τώρα. Δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει. Αλλά δεν αυτοκτονούμε σε αυτό το σπίτι. Δεν αυτοκτονούμε. Δεν πίνουμε χάπια, δεν κόβουμε τις φλέβες μας, δεν πηδάμε από το παράθυρο. Δεν τα κάνουμε αυτά σε αυτό το σπίτι. Σε αυτό το σπίτι ζούμε. We live. Σε αυτό το σπίτι ζούμε. Και ο τελευταίος λόγος για να ζήσεις είναι το τώρα. Αν κοιτάς στο παρελθόν, θα έχεις regrets, θα έχεις προβλήματα, θα λες πώς το μπούτσο θα κάνω αυτά. Θα έχεις shame, jealousy. Αν κοιτάς στο μέλλον θα φοβάσαι, θα λες πω μαλάκα πώς θα τα κάνω αυτά και τι θα γίνει. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι ζεις μόνο στο τώρα και ζούμε μόνο στο τώρα και από πάντα ζούμε μόνο στο τώρα. Όλα συμβαίνουν αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή που βλέπεις αυτό το βίντεο, ζεις αυτή τη στιγμή.
Δεν ξέρεις τι θα γίνει αύριο. Και ό,τι έγινε στο παρελθόν έχει παρέλθει. Έχει φύγει. Υπήρχε, δεν υπάρχει πια. Ακόμα και το τελευταίο δευτερόλεπτο έφυγε. Αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ πέρα. Όταν καταλάβεις ότι είσαι εδώ πέρα και όλα είναι στο χέρι σου, σχεδόν όλα, γιατί δεν ξέρεις τι σου έρχεται, έτσι, αλλά κατά βάση μπορείς να ελέγξεις αυτά τα οποία σκέφτεσαι ή αυτά τα οποία νιώθεις ή μάλλον ο τρόπος με τον οποίο κάνεις react σε πράγματα. Κάτσε και φάει το μελάνι, μου λέει ο τατουατζής μου. Κάτσε και φάει το μελάνι, μην βάλεις ούτε numbing cream. Να κάτσεις να πονέσεις. Κάτσε και φάτιν, ζήστο. Είναι worth it. Γιατί κάποια στιγμή θα ανακάμψεις. Πέθαναν αυτά τα δύο κοριτσάκια που πήδηξαν. Τι κρίμα. Εγώ στα 18 έτρωγα χώμα, έπαιζα 10 ώρες την ημέρα LOL και έπινα ρακί και κοβόμουν και έπινα ρακί και έστριβα τσιγάρα και κάπνιζα. Τι ήξερα εγώ τότε, τι ξέραν αυτά τα κοριτσάκια και τι ξέρω και τώρα που είμαι 25. Υπάρχουν άτομα που είναι 25, 30, 35, 40 χρονών, 50 χρονών, 60 χρονών, αυτοκτονούν. Δεν αυτοκτονούμε σε αυτό το σπίτι. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν εκεί έξω. Σε αυτό το σπίτι, εγώ και εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο, δεν αυτοκτονούμε. Είναι ο κανόνας. Θα κάτσω. Δηλαδή, άμα θες να αυτοκτονήσεις, ξέρεις τι θα κάνεις. Ξέρεις τι θα κάνεις. Πιες ηρωίνη. Καλύτερα από το να αυτοκτονήσεις. Πιες κόκα. Πιες πλακώσεις κόκκες. Γάμα πουτάνες. Sorry, άμα είσαι μικρός. Δεν είμαι υπέρ των. Δεν έχω πάει ποτέ σε μπουρδέλο. Έχω πάει για να δω τέλος πάντων. Άλλη ιστορία αυτή, story time με το Δούρμα. Αλλά δεν κάνω promote το να κάνεις καταχρήσεις. Αλλά όλα είναι καλύτερα από το να αυτοκτονήσεις. Δεν αφήνεις τον εαυτό σου να ανακάμψει αν αυτοκτονήσεις. Αν αυτοκτονήσεις, that's it. It's nice to live. Δεν αυτοκτονούμε. Και ξέρεις τι, τα κοριτσάκια αυτά, ένα πράγμα το οποίο με κράτησε και πραγματικά με συγκίνησε. Τα κοριτσάκια αυτά είπανε, δεν βλέπουμε μέλλον. Δεν θέλω να είμαι σε μια δουλειά που θα μου δίνει 800 ευρώ. Παιδιά, υπάρχουν τόσοι τρόποι να βιοποριστείς εκεί έξω και να βγάλεις πάρα πολλά χρήματα. Πάρα πολλά. Αυτή τη στιγμή είμαι ο πιο φτωχός από την οικογένειά μου, από την παρέα μου. Όλοι κόβουν σοβαρά λεφτά. Και ξέρω και άλλους που κόβουν ακόμα πιο σοβαρά λεφτά. Ξέρω πάρα πολλά άτομα που βγάζουν πάρα πολλά λεφτά και πραγματικά πίστεψέ με, δεν χρειάζεσαι τόσα λεφτά για να ζεις. Δεν χρειάζεσαι το Rolex. Δεν χρειάζεσαι το Rolex. Δεν χρειάζεται να είσαι ο γαμιάς. Χρειάζεται να ζεις το τώρα. Τι μπορώ να κάνω τώρα. Τι μπορώ να κάνω τώρα. Όλα τα υπόλοιπα να είχαμε να λέγαμε. Ο δαίμονας της σύγκρισης με καταβάλει και εμένα καμιά φορά και λέω, μαλάκα, πώς είμαι τόσο πίσω. That's fine. Έχω ζήσει. Έχω ζήσει. I've lived my life. Και τώρα συνεχίζω και τη ζω. Και αυτό το κομμάτι που τραβάω το βίντεο είναι part of life. Και αυτό το κομμάτι το δικό σου που βλέπεις αυτό το βίντεο είναι επίσης part of life. Και εγώ άρχισα έτσι. Εγώ έτσι μεγάλωσα. Έβλεπα κάποια βίντεο από κάποια άτομα. Shout out. Owen Cook. Tyler Durden. RSD Max. Έβλεπα και εγώ έτσι άρχισα. Δεν ήξερα. Δεν είχα στο concept μου ότι υπάρχουν τόσα πράγματα τα οποία μπορείς να κάνεις και να ζήσεις καλύτερα. Δεν το ήξερα. Ήμουν σε μια. Το μυαλό μου ήταν το κλουβί. Το έμαθα από την οικογένειά μου. Okay. Είχαμε περιοριστικές πεποιθήσεις. Και έτσι λογικά έχεις μεγαλώσει και εσύ. I'm telling you, it's hard, but there is a way through it. Do not despair, λέει στη βίβλο, νομίζω. Do not despair. Πολύ ωραίο quote. Be not afraid. Shit works out. Αλλά πρέπει να αφήσεις το shit να κάνει workout. Αν αυτοκτονήσεις, δεν αφήνεις κανένα shit να κάνει workout. There is no story. But even fuck the stories. There is no enjoyment. Δηλαδή στη χειρότερη, κάτσε και κάνει enjoy τα χειρότερα πράγματα από το να αυτοκτονήσεις. Γίνε πρέζακας, ρε. Μπορείς να γίνεις πρέζακας από το να αυτοκτονήσεις. Και ωραία, εντάξει. Ας γίνουμε πιο ρεαλιστές, μην γίνεις πρέζακας. Το μυαλό μας είναι ο χειρότερος αφέντης. Αν έχεις μεγαλώσει άσχημα, αν έχεις μεγαλώσει σαν εμένα π.χ. Θα σε γαμίσει. Πρέπει να καταλαβαίνεις ότι το μυαλό σου δεν δουλεύει σωστά τις περισσότερες φορές για τον περισσότερο κόσμο. Εμάς που μεγαλώσαμε conventionally, δεν μας βοηθάει. Εκτός αν μεγαλώσεις από top 0.001% γονείς, είσαι και εσύ πολύ susceptible στο να αυτοκτονήσεις. Πολύ. Ή στο να είσαι στην κατάθλιψη.
Δεν αυτοκτονούμε σε αυτό το σπίτι. Βρίσκουμε τρόπους να βγάλουμε λεφτά, να κάνουμε αυτά τα οποία θέλουμε. Δεν έχει σημασία πώς μεγάλωσες. Fuck it. It is what it is. Μεγάλωσε όπως μεγάλωσες. It is what it is. Τώρα πώς προχωράμε. Θα χρειαστεί να δουλέψεις παραπάνω, να δουλέψεις βράδια. Τώρα είναι 2 η ώρα, τραβάω βίντεο. Who the fuck cares? Who cares? Who cares? Do it. Και πάρε χρόνο όποτε χρειάζεται. Εγώ είμαι τώρα στο άλλο άκρο. Εγώ δεν μπορώ να αφήσω τον εαυτό μου να κάνω enjoy πράγματα. Χρειάστηκε να μιλήσω στην ψυχολόγο μου για να της πω ότι δεν μπορώ να βγω έξω 2 ώρες να γνωρίσω μια γκόμενα. Εντάξει, μιλάμε στα ίσα, τέλος πάντων, εντάξει, γκόμενα. Να γνωρίσω μια κοπέλα. Δεν μπορώ να βγω έξω. Δεν μπορώ να μου δώσω OK στον εαυτό μου. Γιατί financially we're not the best right now. So who fucking cares? I'm not gonna beat myself up over it. I'm gonna go out there. Η ζωή είναι στο τώρα. Και πολλές φορές είναι δύσκολη. Αλλά είναι στο τώρα και πρέπει να τη ζεις. Και δεν μπορείς να κάθεσαι και να σκέφτεσαι τι θα κάνω άμα δεν βρω δουλειά στο μέλλον σε 5 χρόνια, σε 2 χρόνια μετά τη μεταπτυχιακή μου και μετά την αυτή και μετά τον bachelor και τι θα δουλεύω παράλληλα και τι θα γίνει. Βγες έξω και βρες δουλειά τώρα. Για να κλείσουμε τις Πανελλήνιες. Γάμα τις Πανελλήνιες. Γράψεις τα αρχίδια σου. Δεν χρειάζεται να γράψεις καλά στις Πανελλήνιες για να έχεις μια καλή ζωή. Πραγματικά στο λέω, εγώ φέλαρα 2 φορές στις εξετάσεις, τη δεύτερη φορά, φέλαρα την πρώτη φορά, τη δεύτερη πέρασα και είδα ότι ήταν άχρηστη για μένα. Και μπορεί να μην είναι άχρηστη για σένα. Εγώ θεωρώ, και είναι η προσωπική μου γνώμη, μπορείς να πας, το πανεπιστήμιο είναι εξαιρετικό για networking, για να γνωρίσεις πολύ κόσμο, για να έχεις ένα κάποιο τυπικό social life πολύ καλό, έτσι θα γνωρίσεις πολύ κόσμο. Άλλο life χτίζεις εκτός του, είναι πολύ πιο εύκολο γενικά να γνωρίσεις κόσμο σε σχολή στο πανεπιστήμιο, αλλά the main thing, ο λόγος για τον οποίο πας είναι για να βιοποριστείς στη συνέχεια. Λοιπόν, δεν χρειάζεται το πανεπιστήμιο και αυτό το χαρτί το οποίο θα σου δώσουν στην σημερινή εποχή, που το info πλέον με το AI θα κάνουν delete το AI θα κάνει delete πολλές δουλειές. Παιδιά, δυστυχώς ή ευτυχώς θα κάνει delete πολλές δουλειές, αλλά αυτό δεν πάει να πει ότι θα κάνει delete όλες τις δουλειές. Θα υπάρχουν πάρα πολλές δουλειές που θα δημιουργήσει και που θα βελτιώσει και που θα δουλεύουμε καλύτερα. Πρέπει να είμαστε σοβαροί. Δεν χρειάζεται να πας διοίκηση επιχειρήσεων για να μάθεις να διοικείς μια επιχείρηση. Δεν χρειάζεται να πας. Τα περισσότερα επαγγέλματα που βγαίνουν από το πανεπιστήμιο είναι για την πουτσα καβάλα. Και δεν θα έχεις. Οι περισσότερες δουλειές, όχι περισσότερες, εντάξει, αλλά αρκετές δουλειές είναι άφαντες. Δεν θα τις αξιοποιήσεις ποτέ. Πάρε 2 χρόνια. Πάρε 2 χρόνια. Δεν έχει σημασία αν θεωρείς ότι οι γονείς. Γράψε τα αρχίδια στους γονείς σου. Sorry. Το είπα όμως. Το είπα. Γράψε τα αρχίδια στους γονείς σου. Οι γονείς σου κατά πάσα πιθανότητα δεν ξέρουν what's best for you. Trust me. Δεν ξέρουν what's best for you. Δεν ξέρουν what's best for them. Οι γονείς σου δεν ξέρουν what's best for them. Πώς θα ξέρουν what's best for you? Γενικά μιλώντας. Και αν έχεις μεγαλώσει σαν εμένα. Αν έχεις μεγαλώσει σαν εμένα, λογικά για να βλέπεις αυτό το βίντεο έχεις μεγαλώσει σαν εμένα. Οι γονείς σου δεν ξέρουν what's best for you. Πάρε 2 χρόνια off, πάρε 1 χρόνο off και δούλεψε και κάνε κάτι άλλο. Έτσι αλλιώς και όταν θα βγεις, 800-900 ευρώ θα παίρνεις στην αρχή. Πάρ' τα από τώρα και δες τι θες να κάνεις. Δες τι σου αρέσει. Δες τι σου αρέσει και τι κάνεις effortlessly και τι είσαι καλός να κάνεις. Ή καλή. Εκτός αν θες να γίνεις γιατρός ή δικηγόρος, μην πας στις Πανελλήνιες. Και ακόμα και αν χάσεις τις Πανελλήνιες, στην πουτσα σου. Στην πουτσα σου μπορείς να ξαναδώσεις του χρόνου. Μπορείς να βγάλεις λεφτά όπως έκανα εγώ, να δουλέψεις, να βγάλεις λεφτά, να ξαναδώσεις Πανελλήνιες. Στην πουτσα σου. Δεν τελειώνει ο κόσμος. Στην πουτσα σου, αν γράψεις καλά ή όχι. Δεν έχει καμία σημασία. Πρέπει να το καταλάβεις. Δεν έχει καμία σημασία πώς θα γράψεις Πανελλήνιες. Εγώ τι άγχος έφαγα για τις Πανελλήνιες. Και τελικά τι. Πέρασα και το παράτησα. Ξέρω άτομα από γιατρούς και από άτομα τα οποία πήγαν actual γιατροί και δικηγόροι και έκαναν drop out. Και δεν έκαναν καν κάποιο business. Στην πουτσα τους γουστάρουν να δουλεύουν σε management. Γουστάρουν να δουλεύουν σε δουλειές που τους δίνουν 2.000. Μαγιά τους. Δεν αυτοκτονείς επειδή δεν πέρασες Πανελλήνιες. Ή επειδή φοβάσαι ακόμα χειρότερα ότι θα πας Πανελλήνιες. Ακόμα χειρότερα φοβάσαι ότι θα περάσεις Πανελλήνιες και θα περάσεις σχολή και θα πάρεις πτυχίο και δεν θα έχεις μια δουλειά η οποία δεν θα σε βιοπορίζει. Δεν αυτοκτονείς γι' αυτό. Απαγορεύεται σε αυτό το σπίτι να αυτοκτονείς για αυτό το λόγο.
Απαγορεύεται να αυτοκτονήσεις για οποιονδήποτε λόγο. Σου το απαγορεύω να αυτοκτονήσεις για οποιονδήποτε λόγο. Δεν μπορείς να αυτοκτονήσεις. Φινίτο. Βγάλ' το αυτό από το κεφάλι σου. Δεν μιλάμε καν για gratitude. Ότι υπάρχουν άτομα τα οποία είναι στο νεκροκρέβατο και θα πεθάνουν σε 3 μήνες, χτύπα ξύλο, μακάρι να σε πάτε καλά και κοιτάνε εσένα και λένε μακάρι να είχα τη ζωή σου. Δεν μιλάμε καν για gratitude. Εγώ σου απαγορεύω να αυτοκτονήσεις. Εντάξει. Δεν αυτοκτονούμε σε αυτό το σπίτι. Εντάξει. Θα βρεις τρόπο να περάσεις αυτή τη φουρτούνα. Who fucking cares? Who fucking cares? It is what it is. Καμιά φορά it is what it is. Υπάρχει το it should, αυτό που είσαι στο κεφάλι σου, θα έπρεπε να είναι έτσι τα πράγματα, δεν θα έπρεπε. Το it should, σβήστο. It is. It is. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. It is. Τελείωσε. It is. Okay. Το φάντασμα, το δαιμόνιο της σύγκρισης θα με σαν αυτόν, θα με σαν εκείνον. Και εμένα με διακατέχει. Και πολλές φορές λέω κι εγώ ίδιος, λέω, πού πάει η ζωή μου. Αυτή τη στιγμή, έτσι, on a side note, να δώσω λίγο context, εγώ είμαι μαρκετίστας, είμαι ο Mike, έχω το κάθε.gr. Και βλέπω ότι αυτή τη στιγμή, έτσι ένα σουσού, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, όλοι κυνηγάνε, τον τελευταίο χρόνο θα έλεγα, όλοι κυνηγάνε το bottom price, οι πελάτες για να πληρώσουν το bottom price, per βίντεο ας πούμε, γιατί εμείς κάνουμε βίντεο, και οι τεχνίτες να δώσουν τη λιγότερη τιμή στα βίντεο. Και αυτό έχει δημιουργήσει ως αποτέλεσμα όλοι να αγοράζουν πολύ φτηνή υπηρεσία, η οποία δεν αποφέρει, οπότε οι περισσότεροι δίνουν ένα πολύ μικρό ποσό το μήνα, ξέρω 400-500 ευρώ, και δεν βλέπουν αποτέλεσμα, αλλά επειδή είναι μικρά τα χρήματα, οι τεχνίτες δεν έχουν χρήματα να επενδύσουν σε μεντοριλική, δηλαδή να γίνουν καλύτεροι στην υπηρεσία, και επίσης δεν έχουν και incentive, γιατί κλείνουν πάρα πολλούς, τους κάνουν όλους μια χουρδουμπούρδου δουλειά, σε όλους τα ίδια, και έτσι κανένας δεν έχει διαφοροποίηση στην αγορά, οπότε όλοι πληρώνουν χαμηλή υπηρεσία, όλοι φαίνονται το ίδιο και κανένας δεν βλέπει αποτέλεσμα από τις διαφημίσεις. Κανένας πέρα από τους γκουζουν πελάτες. Γιατί εμείς στο κάθετο έχουμε κάνει weaponize όλα τα content formats, κάνουμε συνέχεια mentorings, έχουμε πολλούς mentors πάνω στο κομμάτι του content, ρίχνουμε πάρα πολλά άτομα και πάρα πολλά χρήματα στη δική μας εκπαίδευση και διαφήμιση, γιατί ό,τι λέμε το κάνουμε και εμείς. Και επίσης δεν πουλάμε με το authority, που πάει να πει με άλλα λόγια ότι μας ενδιαφέρει το deliverable. Εγώ λοιπόν που βλέπω ότι αυτή τη στιγμή γίνεται το race to the bottom, δεν θα κάτσω να ασχοληθώ. Θα αφήσω το market να κάνει reset και προφανώς μου έρχονται ακόμα άτομα, γιατί έρχονται άτομα από αυτούς που δίνουν 400-500 ευρώ 30 βίντεο, έρχονται σε μένα οι πελάτες τους και μου ζητάνε υπηρεσία, γιατί είναι σοβαρά άτομα που θέλουν σοβαρή υπηρεσία με σοβαρό αποτέλεσμα και με ρωτάνε, μου λένε Mike, τι κάνω λάθος? Αδερφέ, τι κάνεις λάθος? Δεν έχεις διαφοροποίηση. Κάνεις ό,τι κάνουν όλοι οι ανταγωνιστές σου, γιατί και οι ανταγωνιστές σου έχουν τον ίδιο τεχνίτη. Δεν μπορείς να έχεις διαφοροποίηση. Είσαι ένας ακόμα μέσα που συνεισφέρει στον ψηφιακό θόρυβο. Τέλος πάντων. Βλέπω λοιπόν ότι γίνεται αυτή τη στιγμή ένα race to the bottom. Δεν θα κάτσω να το πολεμήσω. Θα κάτσω να συνεχίσω να κάνω μια εξαιρετική υπηρεσία στους πελάτες μου, στους τωρινούς, να συνεχίσω να πιτσάρω μια εξαιρετική υπηρεσία στα άτομα τα οποία είναι εκτός του κλάδου, που θέλουν να μπουν μέσα για να κάνουν marketing στην εταιρεία τους. Και πέρα από αυτά, θα δοκιμάσω να δω τι άλλο μπορώ να κάνω. Δεν έχει σημασία. It is what it is. Είναι αυτό το οποίο είναι. Εσύ θα έχεις μια άλλη φουρτούνα. Δεν ξέρω, μπορεί να σε απολύσουν από τη δουλειά σου. Μπορεί να δεις ότι τελικά αυτό το οποίο σπούδασες δεν είναι αυτό το οποίο θες να κάνεις. It's fine. Είσαι 2 εβδομάδες μακριά από το να κάνεις bounce back. Είσαι 2 εβδομάδες μακριά από το να κάνεις bounce back. Είσαι μία μέρα μακριά από το να κάνεις bounce. Είσαι ένα phone call μακριά από το να κάνεις ένα bounce back. Δεν αυτοκτονούμε επειδή μας έδιωξαν από τη δουλειά. Δεν αυτοκτονούμε επειδή αποτύχαμε στην εξέταση που σου έβαλε το αφεντικό σου ή στην συνέντευξη. Δεν αυτοκτονούμε σε αυτό το σπίτι. Θέλω να το καταλάβεις αυτό. Okay. Κάτι τελευταίο που θέλω να πω, γιατί και εγώ έχω συνέχεια κρυσάρες, έτσι. Κάτι πάνω στο identity και κάτι πάνω στα reactions, στα emotional reactions. Αυτό που είπα πριν, αυτό που προσπαθώ να σου εξηγήσω και το οποίο και εμένα μου πήρε πάρα πολύ καιρό, εγώ σου λέω
Δηλαδή κοβόμουν, δηλαδή έπαιρνα το μαχαίρι και. Δηλαδή, δεν ξέρω αν φαίνεται. Εδώ ας πούμε έχω κοψίματα. Δεν φαίνεται εδώ πέρα. Εδώ έχω κοψίματα. Στα μπουτια έχω κοψίματα. Έχω κοψίματα στα χέρια μου, εδώ πάνω έχω κοψίματα. Κοβόμουν, μπρο. Δεν ξέρω αν κόβεσαι, αλλά εγώ κοβόμουν. Είχα φοβερές φρίκες. Εντάξει, και εντάξει, τσιγάρα, ποτά, κουλουπού, προφανώς έπινα αλκοόλ, γάμισέτα. Δεν μπορούσα να κάνω handle το εσωτερικό, τη μάχη. Το κλουβί αυτό που είπα δεν είναι τυχαίο, είναι κλουβί. Το identity το οποίο έχεις, το πώς βλέπεις τον εαυτό σου, θα σε οδηγήσει σε κακά patterns και τα κακά patterns θα οδηγούν σε αυτό στο να κάνεις κακό, να αυτοτραυματίζεσαι, να αυτοκαταστρέφεσαι. Είναι δύσκολο. Το self-mastery είναι mastery, λέγεται mastery γιατί είναι κάτι δύσκολο να το κάνεις. Το να κάνεις emotional mastery είναι δύσκολο και εγώ δεν λέω ότι είμαι κάποιος φοβερός. Και εγώ ακόμα έχω προβλήματα. Πριν από 3 μέρες βάρεσα πάλι μια μπιέλα γιατί οτιδήποτε, whatever, something happened, κάτι συνέβη στη δουλειά και βάρεσα μπιέλα, ήταν δύσκολο. Αλλά αντί να κάτσω και να τα σπάσω όλα όπως έκανα την πρώτη τελευταία φορά, την τελευταία φορά απλά έκατσα και είπα πω γαμώ την πουτάνα μου. Και πραγματικά παρατηρούσα να δω πώς δουλεύει το μυαλό μου. Ένα πράγμα το οποίο βοήθησε πάρα πολύ εμένα και θα στο πρότεινα, γιατί δεν ξέρω ένα άτομο το οποίο να το κάνει και να το έχει κάνει backfire ποτέ, και το προτείνουν όλοι νομίζω, είναι το journaling. Ακούγεται πολύ κλισέ, κάνει journaling, αλλά το να καταγράφεις τις σκέψεις σου, βλέπεις πού κολλάει ο εγκέφαλός σου και τι λούπες κάνει και μπορείς να τις αντιμετωπίσεις. Ένα για εσάς που θέλετε να μπείτε πιο βαθιά στη φάση, έτσι, δηλαδή άμα εσύ είσαι έτοιμος να κάνεις το επόμενο βήμα, να μπεις λίγο πιο βαθιά στο self-actualization, ένα φοβερό πράγμα το οποίο μου άλλαξε τη ζωή είναι η μελέτη του shadow work και η μελέτη του Carl Jung, η μελέτη της δουλειάς του Carl Jung. Δεν χρειάζεται να κάνεις μελέτη, μπορείς να δεις κάποια YouTube videos. Έχει ένα φοβερό βίντεο, το Psychology of Projection, κάτι το οποίο εμένα με διέλυσε, γιατί έκανα συνέχεια project τον εαυτό μου σε άλλους και τους άλλους σε εμένα και δεν ήταν conscious το ότι το έκανα. Είναι ένα εξαιρετικό introduction στο shadow work, το Psychology of Projection, ίσως βάλω από κάτω το βίντεο να το δεις, είναι εξαιρετικό. Έχει να κάνει πιο πολύ με τη σύγκριση και το πώς βλέπεις τον κόσμο, γιατί τον κόσμο το βλέπεις με βάση το πώς έχεις μάθει να βλέπεις τον κόσμο, οπότε όταν καταλαβαίνεις και βλέπεις πώς ακριβώς βλέπεις τον κόσμο και πώς βλέπουν οι άλλοι τον κόσμο, καταλαβαίνεις και τι γίνεται στο μυαλό σου και τι γίνεται στο μυαλό τους. Παιδιά, μπορούμε να κάνουμε ό,τι στον μπούτσο γουστάρουμε. Πραγματικά μπορούμε να κάνουμε ό,τι γουστάρουμε. Ο κόσμος είναι δικός μας. Είμαστε φτιαγμένοι στην όψη του Θεού. Ο Θεός λένε ότι He speaks universe into being. Και εντάξει, υπάρχει πολλή θεωρία πίσω από αυτό, ότι είμαστε όλοι ραδιοκύματα και κουλουπού και το βλέπω σίγουρα spiritually, όχι actually, κάποιος Θεός φώναξε και μίλησε και ξαφνικά δημιουργήθηκαμε εμείς, αλλά we are made in the image of God. Και εφόσον ο God μπορεί να πει κάτι και αυτό το κάτι δημιουργείται, έτσι μπορούμε και εμείς. Μπορείς να κάνεις αυτά τα οποία θέλεις να κάνεις, μπορείς να πας στις Άλπεις, μπορείς να πας στο Μαυρίκιο, πώς λέγεται, να κάνεις swimming with the fishes. Μπορείς να βρεις ένα χαρέμι από γυναίκες ή δεν ξέρω κι εγώ τι να έχεις άντρες έξω από την πόρτα σου, ξέρω, που να περιμένουν να σε παντρευτούν, δεν ξέρω, οτιδήποτε. Τα deepest, darkest desires σου μπορείς να τα κάνεις actualize. Μπορείς να τα κάνεις. Αλλά όλα αρχίζουν από το πώς βλέπεις τον κόσμο και το πώς βλέπεις τον εαυτό σου. Δεν υπάρχει second space. Δεν θέλω να πω περισσότερα πάνω στο shadow work. Είναι κάτι εξαιρετικό, αλλά είναι κάτι πάνω στο οποίο πρέπει να εντρυφήσεις. 2 με 2,5 ώρες θα αρκούσαν απλά να δεις κάποια YouTube videos, απλά για να καταλάβεις τη βάση. Το Red Book, Active Imagination by Jung, Active Imagination. Carl Jung, Active Imagination. Δεν έχω μπει καν στο Red Book, το οποίο έχω ακούσει ότι είναι εξαιρετικό, αλλά ψάξε πώς να κάνεις Active Imagination. Δες τι υπάρχει στο μυαλό σου. Δες τι υπάρχει στο μυαλό σου, δηλαδή κάνε ένα deep dive και δες τι στο μπούτσο συμβαίνει εδώ μέσα. Τι συμβαίνει εδώ μέσα. Καταστρέφομαι, ακούω φωνές, δεν είναι σχιζοφρένεια, ακούω φωνές από το παρελθόν, από άτομα τα οποία είχα δίπλα μου και με βοήθησαν σε κάποια πράγματα, αλλά όχι σε άλλα, με κράτησαν πίσω. Δες τι τρέχει στο κεφάλι σου, προσπάθησε να βρεις την κασέτα που δουλεύει στο κεφάλι σου. Πριν μίλησα για σοφία, αυτή είναι η σοφία που έμαθα εγώ. Δεν μου τα έμαθα αυτά η μητέρα μου, ο πατέρας μου. That's reason enough to live.
That's reason enough to live. Δεν αυτοκτονούμε σε αυτό το σπίτι. Δεν αυτοκτονούμε σε αυτό το σπίτι. Active Imagination by Carl Jung. Και κάτι τελευταίο που ήθελα να πω για το identity. Βρες τι ακριβώς identity είσαι στον εαυτό σου. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Πολλοί με βλέπετε να μιλάω για το trapping. Έκλεισε το μικρόφωνο. You know, we make a big thing out of it. Τραπάρουμε, bla bla bla. Αλλά η αλήθεια είναι, guys, ότι δεν είναι healthy το trapping. Πρέπει να κάνουμε πράγματα τα οποία είναι healthy. Το να κάτσεις και να τραπάρεις σε ένα υπόγειο θα σε βοηθήσει ίσως business wise, αλλά πραγματικά θα σε κάνει πάρα πολύ erode. Δεν ζεις το τώρα, ζεις μόνο στο μέλλον. Ζεις στο μέλλον, ότι θα το κάνω αυτό μόνο για το μέλλον. Κάποιες φορές you gotta fucking do it. Όχι σαν way of life. Είναι κακό αυτό το way of life. Και εγώ το έκανα manifest αυτό το trapping mindset. Το έκανα manifest. Άκουγα συνέχεια, ξέρεις, future και έκανα αυτό και τραπάρουμε και είμαστε εκεί και κάνουμε αυτό και αυτό. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή είμαι λιγότερο αυτοκαταστροφικός. Η δουλειά δεν πάει 10 στα 10, δεν βαράω τα 13 ώρα που βαρούσα πριν. Βαράω 10 ώρα, βαράω 8 ώρα, αλλά είναι actual και δεν με κάνω punish. Δεν χρειάζεται να είμαι στην τζίτα. I know how to do things. Και είναι healthy, είναι sustainable, μπορώ να το συνεχίσω να το κάνω. Δουλειά alone is not everything. Χρειάζεται να βγαίνεις έξω. Χρειάζεται να γνωρίσεις άτομα. Να υπάρχει αυτή η τριβή. Σήμερα παίζαμε μια νύχτα στο Παλέρμο 8 ώρες. Ήμουν με έναν συνεργάτη μου πολύ καλό. Shout out στον Κώστα. Και παίζαμε νύχτα στο Παλέρμο όλη μέρα. Παίζαμε όλη μέρα νύχτα στο Παλέρμο. Who fucking cares? Κάναμε barbecue. Δεν δούλεψα σήμερα. Έχω 8.000 άτομα στο pending, τα οποία τα έχω κρεμάσει. Θα τους πω I'm sorry bro, I burned out. Και όντως θα κάνω delivery και θα κάνω και over deliver. Δεν θα κάτσω να αγχωθώ για το τι θα γίνει στο μέλλον. Fuck the future. There is no future. There is no past. There is only now. Fuck the stress. Και ξέρεις τι, θα σου πω και κάτι άλλο. Εγώ ανέφερα πριν ότι είχα θέμα με τις γυναίκες. Δεν είχα ποτέ τόσο θέμα με τις γυναίκες, αλλά είχα θέμα με το πώς με έκαναν approach οι δικοί μου. Οι δικοί μου πάντα με έκαναν shame. Γιατί? Με έκαναν shame. Γιατί δεν ήξεραν how it feels. Και δεν ήθελαν να κάνουν rise up to the level. Δεν ήθελαν να φάνε και αυτοί τα μούτρα τους να κάνουν πράγματα. Θεωρούσαν ότι ήταν cringe. Μαλάκα, πάσικα. Όπως ξέρεις, όπως όταν κάνεις μια business και μπορεί να αποτύχει και σου λένε όλοι ότι είναι cringe, ότι είναι αυτό. Αυτοί κάνουν project, βλέπεις, όλα κολλάνε. Αυτοί κάνουν project πάνω σου τις ανασφάλειές τους. Είναι cringe. Bro, στο λέω, it's worth it. Να τρως ξύλο, it's fucking worth it. Γιατί έτσι ζεις. That's how you make a memorable life. Έτσι φτιάχνεις μια memorable ζωή και θυμάσαι πράγματα. Μαλάκα, θυμάσαι ότι είχαμε πάει εκεί και κάναμε αυτό. Έτσι κάνεις μια ζωή την οποία δεν θα κάνεις ποτέ regret. Έκανες πράγματα. Έχεις memorable ζωή. Έφαγες τα μούτρα σου, έφαγες ξύλο, έμενες στα πατώματα. Και μετά στη κλειδί. Έβγαζες 40k το μήνα, έβγαζες 50k το μήνα, 100k, δεν ξέρω, έβγαζες 3k το μήνα. 3k το μήνα. It's good. Ποια δεν είναι τελευταία, περισσότεροι από εσάς δεν έχετε βγάλει 3.000 σε ένα μήνα. You know. Δώσε στον εαυτό σου χρόνο και βρες τις κασέτες που παίζουν στο κεφάλι σου. Άρχισε από εκεί. Δεν θα σταματήσεις ως διαμαγείας, δεν θα αρχίσεις να είσαι επιχειρήσεις ξαφνικά. Δεν θα είναι πώς μιλάς με τον εαυτό σου. Δεν θα μπούμε τώρα σε identity change, είναι κάτι καινούριο και για μένα το identity change. Είναι κάτι το οποίο πρόσφατα το μελέτησα. Έχω εντρυφήσει πιο πολύ στο shadow work και αυτό είναι εξαιρετικό. Πρέπει να κάτσεις να το εντρυφήσεις. Είναι human psychology at its finest. Δεν είναι απλά είμαι ψυχοπαθής, είμαι αυτό, εγώ είμαι ναρκισσιστής. That's wishy-washy bullshit. Δεν είναι actual psychology. Research this shit. Δεν θα κάνεις ποτέ regret να μάθεις για αυτά τα πράγματα. Shadow work, identity. Οι κασέτες που παίζεις. Θα κάνω research, I'll get back to you. Αξίζει να ζεις. Απλά πρέπει να μάθεις το πώς να ζεις. Υπάρχει τρόπος το πώς να ζεις σωστά. Εγώ δεν μεγάλωσα γνωρίζοντας πώς να ζω σωστά. Εσύ δεν μεγάλωσες γνωρίζοντας πώς να ζεις σωστά. It's fine. Δεν αυτοκτονούμε για κανένα απουστή λόγο. We stay at it
and we figure it out. Ναι. Happy hunting, motherfuckers.